Πίσω πάει. Άγγελε, χαίστηκες πάνω σου. Άνοιγε. Όχι ρε, εντάξει. Ανέβασε εκεί μέσα, δεν έγινε άλλο. Τι να το κάνει, Λιγόθηκε. Εκεί όπως είσαι. Άστο, εντάξει, άστο, δεν πειράζει. Όχι, σιγά σιγά. Από εδώ. Δύο. Είσαι στο τιμόνι, είσαι στο τιμόνι. Παιδιά, έφερε. Εντάξει, ωραία, βγήκε. Όχι έτσι. Δεξιά πάρε. Ο επόμενος. Μη σου κάνει... Εγώ σε έχω βάλει ανάποδα. Σε έχω βάλει ανάποδα. Γιατί? Τα 100 χιλιόμετρα μπορεί να κάνει εγώ σώμα, δεν έχω βάλει ανάποδα. Έτσι όπως είσαι. Δεν λίγο 17 είναι, δεν κάνω. Πρέπει το τιμόνι στα 120. Δώσ' μου μια καρδιά. Δώσ' μου μια καρδιά. Δώσ' μου μια καρδιά να βάλεις από πάνω, ρε. Κι άλλο. Εδώ είναι το πάνω πρωτοβάλει, αλλά θα τον έδειξε πάλι εκεί. Όλα. Ή το φρενάρι. Άρα δεξιά λίγο. Άστο δεν πέφτει λοιπόν. 5 χρόνια. Το έχω δοκιμασμένο καλύτερα. Εδώ βάζει, εγώ. Πάρα πολύ τιμόνι. Μέσα. Την καρικάρτα. Την καρικάρτα. Πιο εύκολα ανεβαίνει παρά κατεβαίνει πιο μόνο. Πώς είναι μια καζά να βγει. Πού θέλεις, Ιβανό. Όχι ρε. Δεν πάει λίγο πίσω να το φέρει ανοιχτά. Δεν ανέβαινε. Όπα! Μπαίνε εκεί μπλοκέ. Θα βάλει το θα λάθει κάτι πάνω. Μπορώ να βαβέλα. Έλα. Όχι εκεί. Περίμενε, όπα. Περίμενε. Νίκο πήγαινε σπρώξε λίγο από εκεί, λίγο, δεν θέλει πολύ.
Πάμε. Δεν έχω ανάγκη για κράτημα, ρε παιδιά. Δεν του πάρει αυτό τώρα, είναι φαρμείο. Δεν του πάρουν, παιδιά. Θα κρεμάσει, ρε παιδιά. Σιγά σιγά Διονύση. Σιγά σιγά όπως είσαι λίγο. Έλα. Έλα, εκεί θα ανέβησε. Έλα. Εντάξει, δεν θα λέω τώρα. Εδώ να μην πες. Είναι η ρόδωση μπροστά με φαυλάκι εδώ. Έλα, πάμε. Όπως είσαι. Έλα. Εκεί δώσ' το αν δεν... Έλα, δώσ' το. Τώρα είναι το... έχει και αποκλείσει από κάτω. Και τραβάτε μπροστά. Πάμε. Έλα, ανέβη, κοιτάξει, έλα. Παρά αριστερά λίγο, παρά αριστερά και έλα, φύγε. Έφυγε. Και μπλόκαρε για να μην σε ρίξει μέσα. Πολύ πολύ καλά. Το με έριξε εμένα, δεν το έχω ξεμπλοκάρει. Μπλοκάρισε το πίσω σου λέγα.